Yes παιδιά, όποιος δεν με ξέρει είμαι η Ζέλντα και σήμερα θα κάνω το πρώτο μου vlogάκι. Θα πάω στο χωριό μου, έχω πάει κι άλλη μια φορά βέβαια. Απλά ήρθα για 2 ημέρες εδώ πέρα για να ξεκουραστώ. Και πάμε στο vlogάκι μου. Ωραία, τώρα πακετάρουμε τα πράγματα και θα πάμε. Καλημέρα, εχθές δεν μπορούσα να σας δείξω γιατί ήταν πολύ αργά όταν είχαμε έρθει. Αλλά σήμερα θα κάνουμε πολλά πράγματα μαζί. Τώρα ετοιμάστηκαν η παραλία. Λοιπόν, τώρα γυρίσαμε από το πάνω και είμαστε έτοιμοι να πάμε μεσημεριανό. Λοιπόν, τώρα θα φάω κάτι cookies που έχω. Εδώ είναι σοκολάτα. Είναι πολύ ωραία. Να φάμε και σήμερα ξύπνησα και φάμε πρωινό. Εδώ πέρα ήμουνα έξω στο μπαλκόνι μου και διάβαζα ένα βιβλίο, για όσους ενδιαφέρεστε λέγεται Νυχτερινός Βιβλιοθηκάριος, το δείχνω κιόλας. Και κατά την άποψή μου, είναι πολύ ωραίο να διαβάζεις έξω στη φύση ένα βιβλίο. Και ας πούμε εγώ σε αυτό το βίντεο έβλεπα τη θάλασσα, τα καράβια που περνούσανε και είχα αυτό το συναίσθημα το γαλήνιο. Και είναι πολύ ωραίο να διαβάζεις έξω, στη φύση, σε κανένα πάρκο. Είναι πολύ ωραίο. Εδώ το τρέξα λίγο για να μην βαριέστε και συνέχεια να βλέπετε το βίντεο πώς διαβάζω. Να, αυτό εδώ που σας έλεγα είναι η θάλασσα, είναι το καράβι, θα σας κάνω και zoom κιόλας για να το βλέπετε πιο καλύτερα.
τώρα θα πάμε να φάω κάτι. Λοιπόν, για βράδυνο θα φάω δημητριακά. Είδατε τι φάγαμε εκεί πέρα και τι πάμε. Και παιδιά, αρχικά να σας πω ότι έφαγα 2 μπάλες παγωτού. Μία ήταν με σνίκες και η άλλη ήταν με popcorn με καραμέλα. Με καραμέλα. Δηλαδή, δεν έχω ξαναδεί ποτέ. Και παιδιά, να σας δείξω ότι έχουμε πάρει και 2 φαλάκια. Λοιπόν, το πρώτο είναι αυτό εδώ, η παντελώνα, ροζ, δεν ξέρω αν φαίνεται. Ωραία. Μετά έχουμε αυτό εδώ το σοτσάκι, είναι και ελαστικό, είναι πολύ ωραίο. Και μετά έχουμε και αυτή εδώ την μπλούζα, δεν ξέρω αν φαίνεται. Φαίνεται. Ναι. Εννοούσα, αν φαίνεται, να, είναι mirror, ξέρω εγώ. Είναι ανάποδα. Όμως είναι πολύ ωραία. Λοιπόν, παιδιά, αυτά τα 3 πράγματα. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το mini μου vlogάκι. Και μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like και ένα κουδουνάκι για να μην χάνετε κανένα βίντεο. Και θα τα πούμε σε άλλο ένα βιντεάκι. Γεια σας!